Τώρα σε αυτή τη διαδικασία δεν θα μακρηγορήσουμε, ελπίζω τουλάχιστον. Με πιθανές ερωτήσεις-απαντήσεις θα βρεθούν οι αντίστοιχες μόνιμες επιτροπές σαν μια πρώτη φάση γνωριμίας και μεταξύ τους, έτσι ώστε το επόμενο χρονικό διάστημα να γίνουν οι απαραίτητες ενέργειες και θα σας πω σε λίγο τι εννοούμε. Ποιες είναι οι μόνιμες επιτροπές? Οι μόνιμες επιτροπές βασικά έχουν δημιουργηθεί με απόφαση της αντιπροσωπείας της δικής μας, αλλά με απόφαση της αντιπροσωπείας του 1990 του Κεντρικού Τεχνικού Επιμελητηρίου έχει βγει ο κανονισμός. Κατά την άποψή μας είναι λίγο αναχρονιστικός ο κανονισμός, αλλά επειδή ουσιαστικά έχουν γνωμοδοτικό χαρακτήρα, είναι κάτι το οποίο είναι δικό μας θέμα και είναι και ζήτημα δηλαδή πώς θα το χειριστούμε μεταξύ μας. Ο επιμελητής και ο αναπληρωτής του εκλέγονται με ξεχωριστές μυστικές ψηφοφορίες και η Επιτροπή συνεδριάζει 1 με 2 φορές το μήνα σε μέρες, ώρα και τόπο που η ίδια καθορίζει και έκτακτα εάν συγκληθεί από τον επιμελητή, τον πρόεδρο ή τη διοικούσα επιτροπή. Οι μόνιμες επιτροπές, συνάδελφοι, τι είναι οι μόνιμες επιτροπές? Τώρα ξέρω ότι για οι παλιοί το βλέπετε λίγο ότι τώρα αυτά τα γνωρίζουμε. Αλλά νομίζω ότι ιδιαίτερα για τους νεότερους συναδέλφους ή για αυτούς που ασχολήθηκαν πρώτη φορά με μόνιμες επιτροπές, καλό είναι να τα πούμε μία φορά αναλυτικά για να μην υπάρχουν ερωτήματα ή κατά το δυνατόν να απαντηθούν τα πιθανά ερωτήματα. Οι μόνιμες επιτροπές λοιπόν είναι όργανα δικά μας. Όταν λέμε το τεχνικό επιμελητήριο, μιλάμε δηλαδή για τη βουλή του που είναι η αντιπροσωπεία, μιλάμε για την κυβέρνησή του που είναι η διοικούσα και μιλάμε για τα γνωμοδοτικά του όργανα, για την ψυχή του δηλαδή, που είναι οι μόνιμες του επιτροπές. Και γι' αυτό το λόγο επιλέξαμε, συνάδελφοι, να είναι ανοιχτές, γιατί κάποτε για να μπουν στις μόνιμες επιτροπές ήταν ένα ζήτημα που είχε να κάνει με συσχετισμούς, με βιογραφικά, με οτιδήποτε άλλο. Θεωρούμε ότι η γνώση είναι δύναμη και η γνώση αυτή πρέπει να μπορεί να την δώσει ο συνάδελφος, να την καταθέσει στον φορέα του το τεχνικό επιμελητήριο, το σπίτι του ουσιαστικά, και με αυτό ως γνώμονα, ως οδηγό, να προσπαθήσουμε να την καταθέσουμε τόσο για προς όφελος των ιδίων μας, των συναδέλφων μας δηλαδή, όσο και κυρίως προς όφελος και στήριξη γενικότερων αναπτυξιακών θεμάτων ή ζητημάτων που θεωρούμε ότι πρέπει να επέλθουν στο τεχνικό επιμελητήριο. Άρα, με απλά λόγια, το τεχνικό επιμελητήριο, ψυχή του, είναι εδώ μέσα, είστε εσείς. Και δεν είναι υπερβολή αυτό, θα το καταλάβετε σε λίγο. Η διοικούσα λοιπόν επιτροπή αυτοβούλος ή έπειτα από πρόταση επιτροπής μπορεί να προβεί. Πώς δηλαδή, ποιο είναι το έργο των μόνιμων επιτροπών? Οι μόνιμες επιτροπές βλέπουν από τον τίτλο και από τη θεματολογία και βάζουν είτε μόνοι τους θέματα, είτε τα βάζει η διοικούσα επιτροπή. Σε όλες τις μόνιμες επιτροπές θα συμμετέχω εγώ και όσοι εκ των συναδέλφων της διοικούσας φυσικά επιθυμούν. Αλλά πέραν τούτου έχουμε την ευτυχία, αν θέλετε, συγκυρία σε αυτή την διοικούσα, σε αυτή την περίοδο, να έχουμε αρκετά μέλη της διοικούσας επιτροπής που συμμετέχουν στις μόνιμες επιτροπές.